Γεια σας, καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Θέλω να πω τώρα πρώτα αρχικά κρίμα για αυτό που έγινε πριν από 2 χρόνια με τα τέμπη. Η κυβέρνηση φταίει κανονικά. Κρίμα στις 57 ψυχές. Αυτό έχω να πω για τα τέμπη. Αύριο θα κάνω βίντεο για τα τέμπη. Και πάμε τώρα για να πούμε για την ιστορία της Επανάστασης της Πελοποννήσου κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης του 1821, μέρος πρώτο. Όταν είχαμε τα 400 χρόνια σκλαβιάς, όπως ξέρετε και από τα βίντεο που έχω κάνει και γενικά, όταν μας είχαν 400 χρόνια σκλαβιάς οι Τούρκοι, φτάσαμε στο 1821 που κάποια στιγμή έπρεπε να απελευθερωθούμε. Τότε η Επανάσταση διακηρύχθηκε περισσότερο από τον Κολοκοτρώνη, γιατί αυτός είχε δώσει την ιδέα που είπε η ώρα έρχεται να απελευθερωθούμε, και έτσι αρχίσαμε. Γεια σας, τα λέμε.